Ένα διαφορετικό DVD δέχθηκε ως δώρο ο Υπουργός Μακεδονίας Θράκης Μαργαρίτης Τζίμας. Η περιήγηση στις αρχαίες Αιγαίες, στην αρχαία πρωτεύουσα της Μακεδονίας, μέσα από ένα εικονικό ταξίδι, εντυπωσίασε τον Υπουργό, όπως επίσης και τους υπευθύνους του προγράμματος Δέδαλος 2008 του Υπουργείου Παιδείας, που βράβευσαν το έργο πριν από λίγες ημέρες. Η αρχαία πρωτεύουσα της Μακεδονίας, οι Αιγαίες, ξεδιπλώνονται μπροστά μας μέσα από ένα ταξίδι στην εικονική πραγματικότητα. Τα μαθήματα ιστορίας για την ελληνικότητα της περιοχής παραδίδουν με τον κόπο και το μεράκι τους οι μαθητές του πρώτου ΤΕΕ Αμπελοκήπων. Εμένα ήταν μια πρόκληση να συνδυάσουμε την τεχνολογία μαζί με την εκπαίδευση και φυσικά τον πολιτισμό, ώστε να αναδείξουμε την ελληνικότητα της Μακεδονίας χρησιμοποιώντας οπτικοακουστικά μέσα. 3 μήνες δουλειά, 3 μήνες κόπο από τις 7 η ώρα το απόγευμα που ξεκινούσαμε να τελειώσουμε αυτή την εργασία, τελειώναμε 10 η ώρα το βράδυ, ας πούμε, κάθε μέρα. Το έργο, το οποίο βραβεύτηκε πρόσφατα στην Αθήνα ως ένα από τα 10 καλύτερα που υποβλήθηκαν από περίπου 400 σχολεία στο πρόγραμμα Δέδαλος του Υπουργείου Παιδείας, κέρδισε τις εντυπώσεις. Ήμουνα στον τομέα της κατασκευής εγώ. Γενικά ήταν δύσκολα, αλλά τα καταφέραμε. Συνεργασία πάνω απ' όλα. Οι μαθητές όταν εργάζονται με πάθος πάντα έχουν εκπλήξεις για μας τους μεγαλύτερους. Αυτό μας έχει δείξει τα τόσα χρόνια η εκπαιδευτική εμπειρία μας. Μια και το έργο ήταν το μοναδικό από την περιοχή της Θεσσαλονίκης που βραβεύτηκε, ο Υπουργός Μακεδονίας Θράκης Μαργαρίτης Τζίμας συναντήθηκε με τους μαθητές και τους καθηγητές του σχολείου και τους συνεχάρη, υποσχόμενος παράλληλα κάθε δυνατή βοήθεια. Είναι μια πρωτοβουλία που πρέπει να τη μιμηθούν όλα τα σχολεία της Ελλάδος, γιατί πραγματικά αναδεικνύει και την αυτενέργεια αλλά και τη φαντασία των παιδιών για να περάσουν τα μηνύματα του ελληνικού πολιτισμού μας. Κουράστηκαν πολύ τα παιδιά, εργάστηκαν και σε ώρες μαθημάτων και σε ώρες που δεν είχαν μαθήματα, για πολλές ώρες, και το αποτέλεσμα το είδαμε και εδώ στην Θεσσαλονίκη που πήρε βραβείο σε επίπεδο Κεντρικής Μακεδονίας και στην Αθήνα σε επίπεδο Ελλάδος. Αξίζει να σημειωθεί πως τα παιδιά δεν κάνουν μάθημα με τις καλύτερες συνθήκες αφού πηγαίνουν σχολείο σε απογευματινή βάρδια. Παρ' όλα αυτά, τα επόμενα σχέδιά τους είναι εξίσου εντυπωσιακά. Ελάχιστο φόρο τιμής